Γεια σας φίλες και φίλοι, μικροί και μεγάλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα μια βιντεοπαρουσίαση φιγούρων δράσης. Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά στον Transformers MP16 Frenzy και Basho. Και όπως βλέπετε, ο Frenzy και ο Basho έρχονται με ένα μικρό κουτάκι. Τους βλέπουμε εδώ πέρα και στις δύο μορφές τους. Στην πάνω πλευρά και κάτω πλευρά του κουτιού τίποτα το ιδιαίτερο. Στα πλάγια του κουτιού βλέπουμε τον Frenzy στην ρομπότ μορφή του. Στην άλλη πλευρά του κουτιού βλέπουμε τον Basho στην πουλί μορφή του. Και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες φωτογραφίες του προϊόντος. Αυτά με το κουτί, ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Οι φιγούρες έρχονται με αυτό εδώ το φυλάδιο. Όλα είναι στα ιαπωνέζικα, οπότε δεν καταλαβαίνω τίποτα. Έρχονται με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Τεχνικά χαρακτηριστικά στην πίσω πλευρά της κάρτας. Και φυσικά έρχονται με τις οδηγίες τους, οι οποίες είναι αυτές εδώ. Και η πίσω πλευρά των οδηγιών, όπου βλέπουμε τη μεταμόρφωσή τους. Ας πάμε να δούμε και τις φιγούρες από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Frenzy στην ρομπότ μορφή του και τον Basho στην πουλί μορφή του. Ο Frenzy είναι repaint του Masterpiece Rumble και ο Basho είναι repaint του Masterpiece Laserbeak. Οι φιγούρες είναι ακριβώς ολόιδιες, απλά έχουν διαφορετικά χρώματα. Αυτό είναι το reissue του 2017 και ας δούμε λίγο τον Frenzy. Λοιπόν, είναι ακριβώς ολόιδιος όπως ο Rumble, απλά είναι σε μπλε χρώμα. Όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι του περιστρέφεται 360 μοίρες, επίσης μπορεί να κοιτάξει τελείως επάνω λόγω της μεταμόρφωσης. Η ώμη του εδώ πέρα, όπως βλέπετε, είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε περιστρέφονται 360 μοίρες, πηγαίνουν πάνω κάτω. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτήν εδώ πέρα την κλείδωση του ώμου για να φέρουμε το χέρι εντελώς επάνω. Λυγίζει εδώ πέρα στον αγκώνα. Η γροθιά πηγαίνει μόνο προς τα μέσα λόγω της μεταμόρφωσης, τίποτα στην γροθιά. Τα πόδια του είναι σε σφαιρική άρθρωση, οπότε πάνε μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ. Λυγίζει, μάλλον πάει επάνω ως εδώ. Λυγίζει στο γόνατο έτσι ακριβώς, αλλά μπορεί να λυγίσει και προς τα μπροστά. Και η πατούσα είναι επίσης σε σφαιρική άρθρωση, πηγαίνει προς τα πάνω λόγω της μεταμόρφωσης και περιστρέφεται επίσης. Πολύ καλή άρθρωση για τόσο μικρή φιγούρα. Και για να δούμε τώρα και τον Basho. Έχω ακούσει σε προηγούμενες εκδόσεις ο Basho είχε πρόβλημα με την βαφή του, αλλά σε μένα από ό,τι βλέπω είναι μια χαρά βαμμένος. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, ο λαιμός του μπορεί και πάει πάνω κάτω, όπως επίσης και το κεφάλι του, από αυτόν εδώ το σύνδεσμο. Τα φτερά του πάνε μπρος πίσω λόγω της μεταμόρφωσης και μπορούν να κλείσουν σε δύο σημεία, εδώ και εδώ. Όσο για τα πόδια του, περιστρέφονται και μπορούμε να τα πάμε προς τα πίσω λόγω της μεταμόρφωσης. Επίσης ο Basho έχει μια κάμερα παρακολούθησης, μια μικρή κάμερα παρακολούθησης, είναι αυτή εδώ πέρα. Και
Για να δούμε λίγο και τα αξεσουάρ του Frenzy. Λοιπόν, έχει αυτά εδώ τα όπλα, τα οποία μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε εδώ πέρα πίσω στους ώμους του Frenzy. Και μπορούμε επίσης να γυρίσουμε το χερούλι και να το βάλουμε το όπλο να το κρατάει. Μια χαρά. Επίσης μπορούμε να πάρουμε τα hammer arms και να το τοποθετήσουμε εδώ πέρα στον Frenzy, κλείνοντας τις γροθιές. Και απλά τα σέρνουμε έτσι προς τα μέσα. Και είναι κάπως έτσι. Ok. Για να ξαναβγάλω τις γροθιές του προς τα έξω. Επίσης, εάν δεν θέλουμε να τα βάλουμε στα χέρια του τα hammer arms, μπορούμε να ανοίξουμε αυτά εδώ τα καπάκια και να τοποθετήσουμε τα όπλα εδώ πέρα μέσα. Κλείνουμε τα καπάκια, παίρνουμε αυτήν εδώ πέρα τη θήκη, τα βάζουμε εδώ πέρα μέσα και κουμπώνουμε τα hammer arms στην πλάτη του. Και καλά τώρα ότι έχει ένα jetpack πίσω στην πλάτη του, αλλά ok, το κάνει back heavy και πέφτει εύκολα. Θα πρέπει να λυγίσετε τα πόδια του μπροστά για να μην πέφτει η φιγούρα. Ok. Επίσης μπορούμε να πάρουμε μπορούμε να πάρουμε τον Masterpiece Soundwave από εδώ, να βγάλουμε αυτό εδώ το εξάρτημα, να το τοποθετήσουμε εδώ στα hammer arms και να βάλουμε, να το κουμπώσουμε εδώ πέρα στο Masterpiece Soundwave. Και καλά ότι φορτίζει τον Soundwave ή στέλνει πληροφορίες στον Soundwave, δεν ξέρω, βάλτε την φαντασία σας να δουλέψει. Λοιπόν, πάμε να δούμε και μία σύγκριση μεγέθους. Και εδώ έχουμε όλες τις κασέτες του Masterpiece Soundwave μαζί. Νομίζω πως δείχνουν πάρα πολύ ωραίες όλες μαζί. Και εδώ θα δούμε τον Frenzy και τον Buzzsaw δίπλα σε μία Legends Class φιγούρα, το Generation Swerve. Όπως βλέπετε, ο Frenzy είναι λίγο πιο μικρός από μία Legends Class φιγούρα. Φέρνω μέσα και τον Masterpiece Soundwave σε ρομπότ μορφή. Το βλέπετε αυτό εδώ το διαφανές πλαστικό. Εδώ πέρα θα δείτε ο Buzzsaw κάτω από τα πόδια του έχει αυτές τις τρύπες και μπορούμε να βάλουμε το Buzzsaw επάνω στο χέρι του Masterpiece Soundwave. Όπως επίσης μπορούμε να τον βάλουμε και εδώ πέρα πάνω στους ώμους. Όπως βλέπετε κάθεται μια χαρά. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα hammer arms, να τα τοποθετήσουμε ακριβώς εδώ. Και καλά τώρα ο Soundwave έχει έξτρα όπλα. Ναι, ok. Επίσης μία άλλη ιδιότητα που μπορείτε να κάνετε είναι ότι μπορείτε να ανοίξετε αυτό εδώ πέρα το πάνελ από τον Masterpiece
Soundwave και να τοποθετήσετε το όπλο εδώ πέρα μέσα. Είναι λίγο δύσκολο να το κάνετε αυτό, αλλά καλύτερα μην το κάνετε, γιατί θα δυσκολευτείτε πάρα πολύ να βγάλετε μετά το όπλο προς τα έξω. Δεν ξέρω αν τώρα θα μπορέσω να το κάνω. Μπροστά στην κάμερα είναι δύσκολο να το κάνω. Τέλος πάντων, δεν μπορώ τώρα να ασχοληθώ μαζί του, να χάσω όλη την ώρα με αυτό εδώ. Μπορείτε τέλος πάντων να το τοποθετήσετε εδώ πέρα μέσα. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε τον μπάσο σε κασέτα μορφή. Για αρχή, τι κάνουμε για αρχή? Θα κλείσουμε τα πόδια έτσι προς τα πάνω. Θα ισιώσουμε το λαιμό του. Θα ανοίξουμε από εδώ πέρα τα φτερά του. Θα κλείσουμε αυτά εδώ τα φτερά προς τα πίσω και θα κλείσουμε και τα μικρότερα φτερά προς τα μέσα. Θα κλείσουμε από εδώ πέρα τα φτερά προς τα μέσα και τέλος θα βάλουμε το κεφάλι εδώ πέρα μέσα. Και ο μπάσο είναι έτοιμος σε κασέτα μορφή. Λοιπόν, τώρα ο Frenzy. Γυρίζουμε το κεφάλι του από την άλλη πλευρά. Το φέρνουμε προς τα πίσω και το βάζουμε εδώ πέρα μέσα. Κλείνουμε τη μέση. Κλείνουμε από εδώ πέρα τις γροθιές. Σηκώνουμε τους ώμους προς τα πάνω. Τα φέρνουμε έτσι προς τα πάνω. Σηκώνουμε τα πόδια προς τα πάνω. Και τώρα θα διπλώσουμε από εδώ, από αυτό το σύνδεσμο, το πόδι προς τα μέσα. Έτσι ακριβώς. Και τέλος το φέρνουμε έτσι προς τα πάνω. Και ο Frenzy είναι έτοιμος σε κασέτα μορφή. Όμορφες και οι δύο οι κασέτες, αρκετά ωραίοι και οι δύο βασικά. Φέρνω μέσα για το Masterpiece Soundwave σε κασετόφωνο μορφή. Επίσης έρχονται και με δύο κασετοθήκες. Μπορούμε να βάλουμε, να αποθηκεύσουμε τις κασέτες εδώ πέρα μέσα. Και να είναι κάπως έτσι. Μέσα στον Masterpiece Soundwave ήδη έχω τον Masterpiece Ratpad. Χωράει 3 κασέτες ο Masterpiece Soundwave. Και για να δοκιμάσω τώρα να βάλω και τις άλλες δύο κασέτες. Είμαι σίγουρος ότι πάλι θα μου κολλήσει το πορτάκι, αλλά θα ήθελα να το δοκιμάσω. Okay. Λοιπόν, ας δοκιμάσουμε τώρα να τις βγάλουμε. Πατάμε το κουμπί, βγαίνει ο μπάσο. Κλείνουμε το καπάκι, πατάμε αυτό το κουμπί προς τα κάτω για να έρθουν οι κασέτες μπροστά. Πατάμε να ανοίξει, βγαίνει ο Frenzy. Κλείνουμε, πατάμε το κουμπί προς τα κάτω, έρχεται μπροστά ο Ratpad και βγάζουμε όλες τις κασέτες. Ok, τώρα ψιλοδούλεψε, αλλά εντάξει, δεν δουλεύει πάντα πάντως.
Λοιπόν, πάμε να μεταμορφώσουμε πάλι και τους δύο στις εναλλακτικές μορφές τους. Ανοίγουμε από εδώ πέρα τα χέρια του, ξεδιπλώνουμε τα πόδια, έτσι ακριβώς, μάλλον είναι από εδώ είναι, τα γυρίζουμε προς αυτή την πλευρά, βγάζουμε τα πόδια προς τα κάτω, σηκώνουμε τη μέση, βγάζουμε τις γροθιές από εδώ πέρα κάτω, φέρνουμε τα χέρια προς τα κάτω και τέλος σηκώνουμε το κεφάλι από εδώ πέρα πίσω και το γυρίζουμε στη σωστή θέση. Και ο Frenzy είναι έτοιμος στην ρομπότ μορφή του. Τώρα ο Μπάσο. Λοιπόν, επειδή είναι δύσκολο από εδώ πέρα να βγάλουμε το κεφάλι του Μπάσο, αυτό που κάνω εγώ είναι να πατήσω αυτό εδώ το μαύρο πλαστικό προς τα μέσα. Και όπως βλέπετε το κεφάλι σηκώθηκε, έτσι ώστε τώρα μπορώ να το πιάσω για να το βγάλω προς τα έξω. Μετά, τι κάνουμε μετά? Σηκώνουμε τα φτερά του αυτά εδώ προς τα πάνω, ανοίγουμε τα φτερά από εδώ, τα φέρνουμε προς τα πίσω, βγάζουμε και τα πόδια και ο Μπάσο είναι έτοιμος στην πουλή μορφή του. Τελικά συμπεράσματα, ακόμη ένα πολύ όμορφο σετ και οι δύο φιγούρες είναι καταπληκτικές, μικρές, με όμορφες λεπτομέρειες και normal άρθρωση. Εύκολες στη μεταμόρφωση, έξυπνη μηχανική και παίρνετε και δύο θήκες σε περίπτωση που θέλετε να τις αποθηκεύσετε κάπου. Είναι ένα σετ που αξίζει να είναι στη συλλογή σας. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, αφήστε ένα σχόλιο, κάντε ένα like και πατήστε κάτω το κουμπί της εγγραφής που βρίσκεται κάτω από το βιντεάκι. Είμαι ο Στάθης και μέχρι την επόμενη παρουσίαση τα λέμε.